καλοκαίρι. Τα δυο μας. Δύο. Κάτσε να δεις άπαρα. Τώρα δεν υπάρχει μεγάλη μάχη. Κάνε άκρη μαλάκα πριφτάκι. Αυτός είναι μάχης, δεν τα βλέπω, κάνε άκρη. Σου λέω άμα τον περάσει μόνο εκεί. Όχι, είναι μακριά, δεν μπορεί. Πάλι δεν παίρνει και και όπως το αλλιώς τώρα το ζήσει. Α, το πέρασε. Σε κάποια στιγμή εξισορροπούνται οι ταχύτητες. Τώρα. Δεν το περνάει. Πας καλά ρε Σερκάνη, το πέρασε. Το πήρε. Ω το μαλάκα τον Ορέστη έκανε λάθος ρε. Έκανε λάθος ο μαλάκας ρε. Όχι, δεν το έχει εξωτερική. Πάμε εσύ θα τον περάσει εκεί πάνω. Πάμε εσύ και με το. Εγώ σου λέω να τον περάσει εκεί πάνω. Λίγα τα κρουστάκια τα έχω. Τον πέρασε τώρα, κοίτα. Τώρα θα ανοίξει τη διαφορά στο και τελείωσε την υπόθεση. Δεν είναι τώρα έτσι. Να έχει καλύτερη έξοδο ρε ταχύτητα. Τώρα τελείωσε. Σταθήκαμε, θα λέμε ωραίες. Το πήρε στην πουλική. Εντάξει, είναι μεγάλο στο πολύ τώρα. Σήμερα πανηγύρισα, που λέει Λίβα. Τρόπο κάνουμε μόνο βγάλει λάθος όλες τα πράσινα. Έχουμε βγάλει κροσάκια τώρα. Καλό. Ποιος σου είπε το τρίτο? Αυτό το παιδί. Ποιος σας το είπε? Καλά, έχει περάσει, μαλάκα, άντε. Ήταν γρήγορο ρε μαλάκα, αλλά σε λες προτές, στερεί πάρα πολύ λεπτά. Σκεφτείτε αυτές, Δώδεκα είναι τώρα. Δεν κάνει αναγνήσει το βράδυ ωραίες, το πέρασα από εδώ, εκεί έπρεπε να κόψουμε. Πού έχει ανέβει αυτό στο κοκκίνι στο Facebook? Εγώ θέλω να πάω από εκεί.
Πες σου να δώσω τα χέρια την κάμερα. Δώσε τα χέρια, ρε! Δώστε τα χέρια, Τα χέρια δώστε! Ορέστη, δώστε τα χέρια. Δώστε τα χέρια. Δεν είναι ιστορική στοχή. Εγώ ψηφω γιατί θα το δείτε. Έτσι, δώστε τα χέρια. Σας τραβάει η κάμερα γι' αυτό. Διαμαρτυρία γιατί πού να έχει χέρια εκεί. Ωραίος το κουρέψες ρε φίλε. Ωραίος. Έλα κλείστο. Τι φαντάζεσαι.